Που γίνονται. Το πολύ ανησυχητικό είναι ότι έχουμε μια κυβέρνηση που έχει διάφορες απόψεις. Κάποιοι διαπραγματεύονται γιατί πιστεύουν τις νεοφιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις. Κάποιοι διαπραγματεύονται γιατί λένε ότι θέλουμε περισσότερο χρόνο για αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Δώστε μας λίγο χρόνο. Και κάποιοι λένε ότι μας τα επιβάλλουν και δεν είναι δικές μας οι αλλαγές. Ο κύριος Λοβέρδος είχε πει στην ψήφο εμπιστοσύνη, στη συζήτηση, ότι δεν είναι στο DNA αυτές οι αλλαγές. Αυτό δεν βγάζει. Δεν βγάζει κεντρική γραμμή διαπραγμάτευσης. Και όταν έχεις τον υπουργό. Ούτε του το ισχυρό όπλο είναι η κεντρική γραμμή. Μπορώ να πω και τη δική μου θέση γι' αυτό και μετά να μου πείτε. Τον ακούσατε. Να πω αυτό και μετά να απαντήσω, να μου πείτε τι είπε ο κύριος Τόλης και να σας απαντήσω. Να πάμε σε χρεοκοπία. Ναι, αλλά αφήστε μου όμως, γιατί εγώ ήταν καλοπροαίρετη η παρέμβαση. Ήταν πραγματικά ήθελα, γιατί δικιά σας δεν ήταν. Άρα λέω ότι χωρίς κεντρική γραμμή. Τι ακριβώς διαπραγματεύεσαι, για ποιο λόγο το διαπραγματεύεσαι, δηλαδή διαπραγματεύεσαι για το χρέος, διαπραγματεύεσαι για το χρέος για να σταματήσουν οι πιο άγριες νεοφιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις ή κάνεις κάτι διαφορετικό. Εσείς λέτε ότι μας πιέζουν και μας πάνε καροτσάκι, πώς το είπατε κύριε Καμπουράκη, αλλά δεν είναι μόνο έτσι. Όταν ο Υπουργός Οικονομικών τον ρωτάνε γιατί η Γαλλία πρέπει να έχει περισσότερη δημοσιονομική χαλάρωση και λέει οι κανόνες είναι κανόνες, ή όταν κάνουν αυτή τη γραμμή πίστωσης, που εγώ πιστεύω το κάνουν για τέταρτο λόγο από τους τρεις που σας είπα, για να δυσκολέψουν το ΣΥΡΙΖΑ. Για να σας πω πόσο σοβαρό. Για να δυσκολέψουν το ΣΥΡΙΖΑ, λέει, το κάνουν. Για κοιτάξτε, προσέξτε τώρα τη παράνοια. Έχεις 10 δις, 11 που έχουν μείνει από το ΤΑΦΚΙ ΣΥΓΜΑ. Ναι. Που είναι για τις τράπεζες. Δεν είναι ότι για την κοινωνική πολιτική, ούτε εμείς λέμε την κοινωνική πολιτική. Και έχεις δύο επιλογές. Τα ξοδεύω τώρα για να αντιμετωπίσω τα κόκκινα δάνεια, γιατί ξέρω ότι τα κόκκινα δάνεια δημιουργούν προβλήματα στην ανάπτυξη και η έλλειψη ανάπτυξη. Για την κοινωνική πολιτική είναι αυτό. Όχι, για τις τράπεζες. Ναι. Για να βοηθήσεις τις τράπεζες. Γιατί τι είναι η αμφίπλευρη σχέση. Ότι τα κόκκινα δάνεια κρατάνε κάτω την ανάπτυξη και οι χωρίς ανάπτυξη δημιουργούνται περισσότερα κόκκινα δάνεια. Και αντί να τα ξοδέψεις αυτά τα λεφτά, για να μπορεί να πάρει και η πραγματική αγορά ανάσα, τι λες, τα βάζω σε μια γραμμή πιστοποιητική γραμμή πίστωσης, για να υπάρχουν, αν υπάρχει κρίση, αντί να τα χρησιμοποιήσεις τώρα για να μην γίνει κρίση. Αυτό δεν έχει οικονομική έννοια. Δεν μπορώ, δηλαδή, σαν οικονομολόγος. Για μένα είναι παράνοια. Ως οικονομολόγος τώρα, δεν μιλάω για ΣΥΡΙΖΑ. Τώρα έχεις την κρίση, είσαι σε κρίση. Δεν περιμένεις. Να σας πω μια ιστορία, τι μου θυμίζει αυτό. Μια γιαγιά στη Βρετανία που στο Λονδίνο με τους βομβαρδισμούς από το Λουφτβάχα. Πέφτει το σπίτι της, σκοτώνεται ο άντρας της, τη βγάζουν με φορείο και της έχουν ένα whisky από το σπίτι και λέει: όχι, αυτό το κρατάω για μια δύσκολη μέρα. Τι το κρατάς για μια δύσκολη μέρα? Τι το κρατάς για μια δύσκολη μέρα? Τώρα είναι η δύσκολη μέρα που πρέπει να κάνεις. For a rainy day είναι η έκφραση η αγγλική. Για μια βροχερή μέρα το κρατάω όταν είναι δύσκολα τα πράγματα. Αυτό δείχνει μια κυβέρνηση χωρίς γραμμή. Δεν ξέρει ποιοι είναι οι πραγματικοί στόχοι και δεν μπορούμε να την εμπιστευτούμε να την πραγματευτεί. Λοιπόν, πηγαίνοντας σε διάλειμμα, να ρωτήσουμε κύριε Μελά, εχθές έγινε μια κοινοβουλευτική ομάδα των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Κατά πώς λέει το ρεπορτάζ, με αφορμή δικιά σας τοποθετήσεις. Εκτάκτη. Εσείς τι είπατε τώρα, ότι θα ψηφίζατε πρόεδρο Δημοκρατίας? Δεν έχω καταλάβει τι είπατε. Και πού καταλήξατε? Πού καταλήξατε?